Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Pans και καλώς ορίσατε στο πρώτο unboxing βίντεο στο κανάλι. Στο σημερινό unboxing βίντεο θα δούμε μαζί τα νέα Kraken Tournament Edition από την Razer. Αφήνω τα πολλά και περνώ κατευθείαν στο προϊόν. Η συσκευασία, όπως και στα περισσότερα προϊόντα, αναγράφει πληροφορίες σχετικά με το headset. Στο μπροστινό μέρος της συσκευασίας μπορούμε να δούμε το headset μαζί με το THX adapter, το οποίο είναι απολύτως συμβατό με τα ακουστικά, ενώ στο δεξιά μέρος της συσκευασίας μπορούμε να διακρίνουμε το logo της Razer. Στο πίσω μέρος της συσκευασίας μας δίνει μερικές πληροφορίες σχετικά με την THX technology την οποία έχουν τα ακουστικά, ενώ επίσης μας δίνει κάποιες πληροφορίες σχετικά με το cooling gel που υπάρχει στα μαξιλαράκια των ακουστικών. Στα χέρια μου έχω τη μαύρη έκδοση των ακουστικών, ενώ κάτω αριστερά η Razer μας ενημερώνει πως υπάρχει και η πράσινη έκδοσή τους. Πριν περάσουμε όμως στο headset, να σας δείξω ένα manual το οποίο υπάρχει μέσα στη συσκευασία. Τα πράσινα αυτοκολλητάκια της Razer τα οποία συνηθίζει να βάζει σε όλες τα προϊόντα και ένα ευχαριστήριο μήνυμα μαζί με ένα κωδικό για να κατεβάσετε τους drivers των ακουστικών. Περνάμε όμως κατευθείαν στα ακουστικά. Στα δύο πλαϊνά σημεία του headset υπάρχουν μεταλλικές επεκτάσεις οι οποίες βοηθάνε στη σωστή τοποθέτηση των ακουστικών στο κεφάλι μας. Αξίζει να σημειωθεί πως οι επεκτάσεις είναι μεταλλικές με αποτέλεσμα να είναι και πιο ανθεκτικές. Στο αριστερό μέρος των ακουστικών είναι διαθέσιμο το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο είναι ευλίγιστο αλλά δυστυχώς δεν είναι αποσπόμενο. Όσον αφορά την ποιότητα του μικροφόνου, μπορώ να πω πως είναι στα ίδια επίπεδα όπως και στην απλή έκδοση των Razer Kraken. Στη συνέχεια θα περάσουμε στα μαξιλαράκια των ακουστικών. Τα μαξιλαράκια υιοθετούν και αυτά την cooling gel τεχνολογία την οποία χρησιμοποιεί η Razer στα περισσότερα headset τα οποία κυκλοφορεί και στην ουσία βοηθάει στο να μην υδρώνουν τα αυτιά μας κατά τη διάρκεια που φοράμε το headset. Τα μαξιλαράκια των ακουστικών είναι αρκετά άνετα και μαλακά, όπως ακριβώς είναι και το headband, το οποίο κατά τη διάρκεια που φοράμε το headset δεν κουράζει καθόλου. Πάνω στο καλώδιο των ακουστικών υπάρχει ένας αυξομοιωτής της έντασης του ήχου, ενώ υπάρχει και ένα κουμπί για τη σύγκραση του μικροφόνου όταν δεν το χρειάζεστε. Στην συσκευασία, παιδιά, συμπεριλαμβάνεται και ένας μικρός THX adapter, ο οποίος λειτουργεί σαν εξωτερική κάρτα ήχου. Πάνω στον adapter υπάρχουν δύο κουμπιά για την αυξομοίωση του ήχου και ένα κουμπί για να μιουτάρουμε το μικρόφωνο, ενώ στα πλαϊνά υπάρχουν δύο ροδέλες, μία για την αυξομοίωση του μπάσου του headset και μία για να ρυθμίσουμε την ένταση μεταξύ chat και παιχνιδιού. Ο adapter έχει μία θύρα audio jack στην οποία τοποθετούμε τα ακουστικά και τοποθετούμε την άλλη άκρη του adapter, η οποία είναι USB, στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή. Μόλις εγκαταστήσουμε τα ακουστικά στον υπολογιστή μας και ανοίξουμε το Razer Synapse, μας εμφανίζει κατευθείαν το Razer USB Audio Controller. Κάνοντας κλικ μας μεταφέρει σε 5 υποκατηγορίες. Η πρώτη είναι το Sound, το οποίο μας δείχνει το THX Special Audio Demo, το οποίο μπορούμε να το τεστάρουμε είτε στο στέρεο είτε σε surround ήχο. Παρακάτω μας δείχνει τα κουμπιά που υπάρχουν στο εξωτερικό controller. Όπως σας είπα, υπάρχουν δύο κουμπιά για την αυξομοίωση της έντασης, μία ροδέλα για να ρυθμίζουμε την ένταση του μπάσου και μία ροδέλα για να ρυθμίζουμε την ένταση μεταξύ game ή chat. Συνεχίζοντας στην κατηγορία Mixer, μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το THX Special Audio, καθώς και να επιλέξουμε στέρεο ή surround ήχο σε μία από τις εφαρμογές τις οποίες θέλουμε. Συνεχίζοντας, υπάρχουν δύο λειτουργίες για το Sound Normalization και το Voice Clarity, μέσα από τις οποίες μπορούμε να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο τη λειτουργία των ακουστικών μας. Συνεχίζοντας, πηγαίνουμε στο Equalizer. Σε αυτή την κατηγορία μπορούμε να ρυθμίσουμε τα ακουστικά μας είτε άμα βλέπουμε κάποια ταινία, είτε άμα παίζουμε κάποιο παιχνίδι ή ακούμε μουσική, με αποτέλεσμα τα ακουστικά να ρυθμίζουν από μόνα τους όλες τις επιλογές και να μας δίνουν τη μέγιστη απόδοση. Τελευταία κατηγορία είναι η κατηγορία για το microphone. Σε αυτή την κατηγορία μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση του μικροφόνου, να το ενεργοποιήσουμε είτε να το απενεργοποιήσουμε, καθώς και να ρυθμίσουμε το sensitivity του.